Με μια επέλαση που θυμίζει τσουνάμι, το οποίο και παρασέρνει τα πάντα στο διάβα του, απάντησαν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις στις πληροφορίες που διοχέτευε όλες αυτές τις ημέρες η ουκρανική πλευρά περί ανάληψης της πρωτοβουλίας των κινήσεων στα μέτωπα από τις ουκρανικές δυνάμεις και αλλαγής της συνολικής κατάστασης, καθώς οι μονάδες του ρωσικού στρατού που μάχονται στο μέτωπο του Χάρκοβο και ειδικότερα στην κατεύθυνση του Βολτσάνσκ κυριολεκτικά ξεχύθηκαν προς τα νότια, διενεργώντας μια ταχεία προώθηση, διανύοντας μια μεγάλη απόσταση και καταλαμβάνοντας μεγάλο αριθμό εδαφών, καθώς εκεί δεν υπήρχαν οχυρωματικά έργα των Ουκρανών, ούτε καν ένα μικρό χωριό στο οποίο θα μπορούσαν να στήσουν μια αμυντική γραμμή. Όπως λοιπόν βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, οι άνδρες του ρωσικού στρατού έχουν ήδη φτάσει στις παρυφές των πρώτων οικισμών, όπως το Μπίλι Κολοτιάζ και το γειτονικό Γιουρτσενκόβε, καταφέροντας μάλιστα να διασπάσουν την Ουκρανική άμυνα στα δυτικά, όπως παρατηρούμε το χάρτη, και να καταλάβουν το χωριό Βολοχόφσκε στα ανατολικά, ενώ ταυτόχρονα έφτασαν και στην Ζαχάροφκα. Αυτή η πολύ μεγάλη προώθηση των Ρώσων δίνει και το στίγμα του τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο Χάρκοβο, όπου η Μόσχα, όπως έχει δηλώσει, θέλει να δημιουργήσει μια ουδέτερη ζώνη, με μια νέα είδηση που ήρθε από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να προσθέτει ακόμα ένα λιθαράκι, αφού ανακοίνωσε ότι κατελήφθη και το χωριό Αρτίλνε που βρίσκεται στα ρωσο-ουκρανικά σύνορα, μεγαλώντας ακόμα περισσότερο τον πονοκέφαλο στο Κίεβο, που βλέπει να χάνει συνεχώς εδάφη, αν και στις δηλώσεις που πραγματοποιεί προσπαθεί να πείσει τη Δύση ότι έχει αντιστρέψει την κατάσταση. Η εικόνα όμως είναι ξεκάθαρη και μάλιστα έρχεται από ένα δυτικό μέσο που παρακολουθεί τις γεωπολιτικές εξελίξεις, το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, που σίγουρα δεν το λες φιλορωσικό. Αυτό λοιπόν που απομένει τώρα να δούμε είναι αν θα συνεχιστεί και τις επόμενες ημέρες αυτή η τάση δυναμικής πρόθεσης των Ρώσων στο Χάρκοβο, που θα σημαίνει φυσικά την κατάληψη και άλλων χωριών που βρίσκονται στον δρόμο των ρωσικών δυνάμεων προς τα νότια.